Ένα ταξίδι στον κόσμο των γεύσεων και των αρωμάτων, από την τέχνη της παράδοσης στον σύγχρονο τρόπο ζωής. Η ποιότητα ζωής είναι και θέμα επιλογών. Εκλεκτή ξηρή καρπή, γλυκές απολαύσεις, υγιεινές προτάσεις, ευεργετικά βότανα και μυρωδικά, μπαχαρικά. Προϊόντα που χαρίζουν ευεξία στην καθημερινότητά σας. Κάθε στιγμή έχει τις δικές της απολαύσεις. Επισκεφτείτε την ιστοσελίδα μας και ανακαλύψτε τις δικές σας. Για να γεμίζουν το ράφι σας με αγάπη.